Λοιπόν, καλησπέρα σε όλους. Είμαι στη Δανία και αποφάσισα να κάνω ένα βιντεάκι για κάποιες ερωτήσεις που μου κάνετε. Πάρα πολλοί μου στέλνουν μηνύματα και με ρωτάνε τι να πάρω μαζί μου σε ένα ταξίδι, πώς να φορτώσω το μηχανάκι, τι χρειάζεται να μπει, τι δεν χρειάζεται. Παιδιά, για αυτά δεν υπάρχουν απαντήσεις συγκεκριμένες. Ο καθένας θα πάρει μαζί του αυτά που τον βολεύουν και αυτά που θεωρεί αναγκαία. Εγώ όταν είχα ξεκινήσει με πάρα πολλά πράγματα. Πλέον κουβαλάω λιγότερο από τα μισά, γιατί ανακάλυψα ότι με πολλά πράγματα μπορώ να ζήσω χωρίς αυτά. Λοιπόν, έχω απλώσει τα πάντα, ό,τι κουβαλάω, και θα μιλήσω λίγο για αυτά. Πάμε πρώτα στο τι μπαίνει στην μπαγκαζιέρα με τις σημαίες. Μπαίνουν όλα αυτά που είναι εδώ. Λοιπόν, πάμε με το πρώτο, το ροπόκλειδο. Δεν μπορώ να ζήσω χωρίς αυτό το πράγμα εγώ, αν και φαίνεται είναι μεγάλο και βαρύ, αλλά είμαι γνωστός ότι κόβω βίδες και σπάω αλουμίνια κάλιπερ των φρένων, αλουμίνιες δαγκάνες. Το έχω κάνει, παιδιά. Αποφάσισα να πάρω το ροπόκλειδο μαζί μου, γιατί νιώθω πιο ασφαλισμένος. Είναι μεγάλο, είναι βαρύ, δεν χρειάζεται στους περισσότερους. Άμα νομίζετε ότι υπάρχει κάποια πιθανότητα να κάνετε ζημιά στο μηχανάκι, πάρτε το μαζί σας. Είναι και ακριβό εργαλείο, αλλά εγώ θεωρώ ότι χρειάζεται. Αυτά είναι κάποια έξτρα πασαλάκια και ένα kit επισκευής για τη σκηνή. Το έχω χρησιμοποιήσει αυτό. Κάποια μεγάλα δεματικά, πώς τα λέμε αυτά, tire wraps. Δεν τα έχω χρησιμοποιήσει. Εδώ ένα πλαστικό έχω, αδιάβροχες συνδέσεις για φύσες, για ηλεκτρικά. Μία από την κάθε λάμπα που πάει στο μηχανάκι. Διηλεκτρική πάστα, οτιδήποτε από ηλεκτρονικούλι και τέτοια. Έχω πάρα πολλές ασφάλειες. Δεν τα έχω χρησιμοποιήσει. Ασφάλεια έκαψα 2 φορές τη μεγάλη, την 30. Μικρές ασφάλειες δεν καήκανε ποτέ. Αυτά έχω χρησιμοποιήσει για τον ανορθωτή, που έκαψα τον πρώτο ανορθωτή και μετά έπρεπε να χρησιμοποιήσω τέτοια, γιατί δεν είχα την κατάλληλη σύνδεση, γιατί ο ανορθωτής που βάλα μετά ήταν από Kawasaki, δεν ήταν Honda και δουλεύει άψογα μέχρι στιγμής. Λοιπόν, αυτό το πλαστικό είναι γεμάτο για καλώδια και ηλεκτρικά. Εδώ έχω 2 spark, 2 μπουζάκια ηριδίου, τα οποία έχουν πάνω 30.000 χιλιόμετρα. Είχα ξεκινήσει με αυτά το ταξίδι, στις 36.000 τα άλλαξα. Δουλεύουν κανονικότατα και έβαλα καινούρια, απλά αυτά τα κρατάω για spare. Αρκετές βίδες, δεν έχω αλλάξει ούτε μία βίδα, παιδιά, στο μηχανάκι. Δεν έχω φύγει τίποτα από κραδασμούς. Διάφορα μεγέθη από παξιμάδια και τέτοια, τα οποία πάνε πάνω στο μηχανάκι, τα έλεξα όταν τα πακετάριζα. Αυτό γενικά είναι ένα βάρος από μόνο του, δεν το έχω χρησιμοποιήσει ποτέ. Ο λόγος που το κουβαλάω ακόμα είναι επειδή σε κάποια φάση σκέφτεσαι ότι το κουβαλάω 2 χρόνια και δεν το έχω χρησιμοποιήσει, μόλις το πετάξω θα το θέλω. Κάπως έτσι σκέφτομαι. Λοιπόν, εδώ έχω 2 μικρές αδιάβροχες τσαντούλες. Εδώ μέσα υπάρχει ένας ανορθωτής, μια κλειδονιά για τις μπαγκαζιέρες έξτρα, λευγέδες φρένου συμπλέκτη,
Αυτά δεν τα έχω αλλάξει ποτέ, δεν έχουν σπάσει. Κάποια καλωδιάκια, ναι, μαλακίες είναι αυτά. Δύο τακάκια φρένων προσκυνών, τα οποία έχουν πάρα πολύ ψωμί ακόμα πάνω και τα κράτησα για κάθε ενδεχόμενο. Εδώ είναι ηλεκτρικό κομπροσεράκι αέρα. Ηλεκτρικό κομπροσεράκι αέρα, για να φουσκώνουμε κανένα λάστιχο άμα σκάσει κανένα λάστιχο. Το έχω χρησιμοποιήσει αρκετά αυτό, 2 σκασμένα λάστιχα και κάτι άλλα παιδιά που βοήθησα που είχαν σκασμένο λάστιχο. Ένα μικρό πολύμετρο κινέζικο, το 5 ευρώ, ίσα που δουλεύει, το έχω χρησιμοποιήσει και με έχει βγάλει και από δύσκολη θέση. Αυτά είναι καθαριστικά για το φίλτρο, το αέρα, το K&N. Τα έχω χρησιμοποιήσει πάρα πολύ. Λοιπόν, λαδάκι της μηχανής και φίλτρο. Αυτά δεν τα κουβαλάω πολύ συχνά μαζί μου, και ο λόγος που τα κουβαλάω είναι επειδή σε 800 χιλιόμετρα θα αλλάξω τα λάδια, έτσι τα έχω μαζί μου. Άλλος ένας ανορθωτής, κουβαλάω 2 ανορθώτες παιδιά για κάποιο λόγο, λίγο περίεργο, αλλά κουβαλάω 2 ανορθωτές, δουλεύουν και οι 2. Λοιπόν, αυτό είναι spray για electrical contacts, spray καθαρισμού ηλεκτρικών επαφών. Το έχω χρησιμοποιήσει, γενικά το χρησιμοποιώ. VD40 εννοείται, με αυτό καθαρίζω την αλυσίδα. Και γίνεται παιδιά, μην ακούτε μαλακίες, το VD40 είναι βασισμένο στην κυροζίνη, δεν είναι βενζίνη, και οι κατασκευαστές σου λέει χρησιμοποιεί ακυροζίνη. Δεν κάνει καμία απολύτως ζημιά στα O-rings, είναι ελεγμένο. Όχι από μένα, από άλλους. Έχουν πετάξει τα O-rings μέσα σε VD40 και κυροζίνη και βενζίνη και έχουν μετρήσει διαφορές. Λοιπόν, ένα μεγάλο κουτί πρώτων βοηθειών. Γι' αυτό υπάρχει σχετικό βίντεο προετοιμασίας του ταξιδιού, και ναι, αν σας ενδιαφέρει δείτε το. Σπρέι αλυσίδας, και αυτό το πράγμα εδώ είναι, έπρεπε να είναι στο κουτί πρώτων βοηθειών, είναι σπρέι πάγου. Δεν το έχω χρησιμοποιήσει ούτε μία φορά. Ο λόγος που το κουβαλάω είναι επειδή ο ίδιος με αυτόν εδώ, άμα το πετάξω θα το χρειαστώ. Πάμε εδώ. Αυτή είναι η άλλη μπαγκατζιέρα τώρα, που έχω στην άλλη πλευρά. Έχω αυτά μέσα. Αυτή η μπαγκατζιέρα, επειδή τα πράγματα που έχει μέσα δεν είναι ανταλλακτικά, έπρεπε να βάλω τα εργαλεία μέσα, κάποια εργαλεία, για να εξισορροπήσω λίγο το βάρος. Λοιπόν, τα εργαλεία παιδιά που κουβαλάω είναι αρκετά, δεν τα βγάζω τώρα έξω. Έχω καστάνιες, κλειδιά, μαγνήτες, ταινίες, άντε να τα βγάλω, ταινία, κοπιδάκι, πένσα, μαγνήτης. Τα βασικά εργαλεία της Honda είναι επίσης μέσα. Αυτή είναι 24 καστάνια για το πίσω άξονα. Όλα τα μεγέθη που χρειάζεται το μηχανάκι μου. Μια οδοντόβρουτσα, μια επέκταση για να φτάνει η καστάνια σε πιο δύσκολα σημεία. Έχω φιλεράκια, τα έχω χρησιμοποιήσει τα φιλεράκια, ναι, και πολλά κλειδιά ρε παιδί μου. Γενικά προσπαθώ να είμαι όσο πιο αυτόνομος γίνεται με τα εργαλεία. Τα έχω χρησιμοποιήσει όλα αυτά που βλέπετε, και νομίζω ότι δεν θα έβγαινε το ταξίδι που κάνω χωρίς να κουβαλούσα τα εργαλεία μου. Τα αγαπάω πολύ τα εργαλεία μου. Είναι περίπου 5 κιλά αυτό το πράγμα. Λοιπόν, εδώ έχω ένα σφυράκι, παύλα, τέτοιο, άξ, πώς το λες, αυτό, ναι, το έχω χρησιμοποιήσει. Εδώ έχω κάποια έξτρα κομμάτια για τις κάμερες και
ένα σετ τραπτικών, βάσεις για την καμερούλα και όλα αυτά. Τα χρησιμοποιώ που και που. Και έχω και όλα μου τα καλώδια. Τα καλώδια που δεν χρειάζομαι να έχω μπροστά στο μηχανάκι, αντάπτορες και τέτοια, τα έχω όλα εδώ κλεισμένα και τα έχω πίσω στην μπαγκαζιέρα. Λοιπόν, αυτό είναι άδειο. Στην μπαγκαζιέρα αυτή πάει επίσης το ποτήρι μου, καφές, κάποια υγρά μαντιλάκια, ένα κολόχαρτο, καμινέτο, μπουκάλι με βενζίνη και η συσκευή του καμινέτου, το μπρίκι μου, ένας φακός, ένα φακό έχω εδώ, αυτό ναι, μαλακία, άστο εκεί. Αυτά είναι κάποιες κονσέρβες, τόνι, σαρδέλες και τέτοια πράγματα που κουβαλάω λίγο φαγητό μαζί μου. Κάποιες πατάτες πήρα στη Δανία, γενικά είναι φθηνές οι πατάτες, σοκολάτα για τις αγαμίες είναι αυτή και λίγα μπισκοτάκια, λουκανικάκια την έχω δει luxury και αγοράζω γενικά στη Δανία, μαϊονέζα, ναι, οτιδήποτε. Λοιπόν, έχω αυτό το μπολάκι εδώ, αλάτι, λίγο κάρι, αυτά εδώ είναι πάρα πολύ βολικά. Εντάξει, το ένα είναι άδειο, το άδειο είχε λάδι μέσα και αυτό είχε ξύδι, έχει ξύδι, και αυτό είναι σπρέι, δηλαδή έφτιαξε σαλάτα, λαδάκι, ξυδάκι, πολύ βολικό, δεν χύνονται κιόλας, λίγο κάρι κουβαλάω. Αυτό ήταν η εισήγηση του φίλου μου του Τόνι, το κάρι. Το βάζω με τη μαϊονέζα και γίνεται μια γαμάτη σάλτσα, πολύ ωραία, και βουτάω μέσα τα λουκάνικα ας πούμε και τα τρώω κάπως έτσι. Λοιπόν, νεράκια κουβαλάω πάρα πολλά, 9 λίτρα κουβαλάω μαζί μου. Συνήθως κουβαλάω 3, παιδιά, αυτά τα 2 σκεφτείτε. Ο λόγος που κουβαλάω περισσότερα είναι ότι επειδή θα μπω στο καράβι που πάει η Ισλανδία, εκεί ένα μικρό μπουκαλάκι νερό μπορεί να κάνει και 5 ευρώ. Έτσι θα πάρω μαζί μου νερό, μπας και χρειαστώ νερό στο καράβι, γιατί δεν τους δίνω 5 ευρώ για μισό λίτρο νερό. Προτιμώ να ψοφήσω. Λοιπόν, όλα αυτά, παιδιά, που βλέπετε, εκτός τα νερά, πάνε εδώ μέσα, πάνε σε αυτήν εδώ. Έχουμε τώρα την πίσω την μπαγκαζιέρα. Άμα βρω τα κλειδιά θα την ανοίξω αυτή. Πάμε τώρα να σας δείξω ότι κουβαλάω στην πίσω την μπαγκαζιέρα. Καταρχήν κουβαλάω αυτό το τσαντάκι. Αυτό το τσαντάκι με έχει βολέψει πάρα πολύ. Όταν σταματάω σε πόλεις, παίρνω ό,τι σημαντικό χρειάζομαι μέσα από το tank bag. Το αφήνω μόνο με κάποια καλώδια και έχω μόνο αυτό πάνω μου. Κάθεται στο πόδι εδώ. Λάπτοπ και ρούχα. Αυτή η βαλίτσα έχει μέσα τα ρούχα μου, κάποια έγγραφα και κάποια μπιχλιμπιδάκια, ρε παιδί μου, εδώ μέσα, κάρτες μνήμης και τέτοια πράγματα, καλωδιάκια και τέτοια. Τώρα δεν ανοίγω τα ρούχα, θα σας πω μόνο ότι κουβαλάω 5 τέτοιες μπλούζες. Έχουν αποδειχτεί πάρα πολύ καλές, παιδιά, αυτές οι μπλούζες, και τυχαίνει να ξέρω και μια ιστοσελίδα που τις πουλάνε, θα βρείτε το link από κάτω. Γενικά είναι πάρα πολύ καλές. 5 ζευγάρια κάλτσες, 5 σόβρακα, το μαγιό συνήθως είναι εκεί μέσα. Έχω ένα μακρύ παντελόνι τζιν και μια φόρμα μακριά, και μετά πάμε στο τι έχει η τσάντα, η SW Motec που έχω πίσω στη σέλα συνήθως. Λοιπόν, εκεί έχω κάποια ρούχα που θέλω να έχω εύκολη πρόσβαση. Έχω ένα κοντό παντελονάκι, έχω το φουτεράκι, και αυτό το φούτερ έχει αποδειχτεί πάρα πολύ καλό. Ψάχτε τη μάρκα, είναι πάρα πολύ καλή. Έχω μέσα αυτό είναι το διάβροχο του μπουφάν, του μοτοσυκλετιστικού.
Εννοείται έχω σκηνή, υπνόσακο, υπόστρωμα, αυτοφούσκωτο και εκεί είναι τα κατσαρολικά. Και αυτά παιδιά δεν τα κουβαλάω αυτά συνήθως. Αυτά είναι περίπου 15 μερίδες φαγητού, μακαρόνια και τέτοια. Ο λόγος που τα κουβαλάω είναι επειδή πάω στην Ισλανδία και επέλεξα να τα αγοράσω τα φαγητά πιο πριν, για να γλιτώσω λεφτά. Γιατί άλλο να τρως με μέσο όρο 1,5 ευρώ την ημέρα. Παιδιά, παρεμπιπτόντως αυτό το πράγμα στην Κύπρο κάνει 2,5 ευρώ, στη Γερμανία κάνει 1,20, η ίδια μάρκα. Λοιπόν, άλλο να τρως με 1,5 ευρώ μέσο όρο και να τρως καλά, και άλλο να τρως με 5 ευρώ και ίσα ίσα που να τρως, γιατί μιλάμε για τραγικές τιμές. Ναι, δεν σας έδειξα το tank bag. Στο tank bag έχω τα καλώδια που χρειάζομαι καθημερινά. Φορτιστές, USB και όλα αυτά. Τα 2 power bank. Τη σημαία της λέσχης, της Λίδρα. Πολύ σημαντική σημαία. Πολυεργαλεία. Ένα φακό, αυτό είναι για να βλέπω γκομενάκια από απόσταση, είναι αυτό. Ναι, τέτοια πράγματα. Το χάρτης μου που δεν τον έχω χρησιμοποιήσει ποτέ, γιατί όλα τα κάνω με τους χάρτες του κινητού. Απλά αυτός τον έχω για backup. Λοιπόν, τι άλλο κουβαλάω? Εντάξει, κράνος, μπότες και τα μοτοσυκλετιστικά τα ρούχα τα φοράω. Έχω αυτά εδώ. Σε αυτό εδώ υπάρχουν τα αδιάβροχά μου. Αυτό σημαίνει ότι μόλις αρχίζει να βρέχει δεν χρειάζεται να ανοίξω μπαγκαζιέρες και να τα βρω. Είναι πολύ εύκολη πρόσβαση. Απλά ανοίγω αυτό. Έχω τα διάβροχά μου και από κάτω κάτω έχω ένα σετ ισοθερμικά και τις χειμερινές επενδύσεις του παντελονιού και του μπουφάν. Στο άλλο κουβαλάω δεματικά. Τέτοια κουβαλάω. Έχω διάφορα είδη τέτοια, 2-3 είδη. Κουβαλάω μια μπετονιά, κάτι σακοράφες σε περίπτωση που πρέπει να φτιάξω οτιδήποτε. Ένα ηλεκτρονικό μετρητή πίεσης ελαστικού, και αυτό το έχω εκεί μέσα, γιατί άμα θέλω απλά να δω την πίεση δεν χρειάζεται να ανοίγω μπαγκαζιέρες, είναι πολύ εύκολη πρόσβαση. Μία χειροκίνητη τρόμπα για να βάζω αέρα στα λάστιχα σε περίπτωση που σταματήσει να δουλεύει η ηλεκτρική. Αυτά. Και έχω και αυτό παιδιά το φτιάξα μόνος μου. Δεν είναι τίποτα, είναι μια σωλήνα υδραυλικού με 2 καπάκια και είναι και αδιάβροχο. Έχω μέσα ένα σωληνάκι για διάφορες δουλειές. Αυτό είναι το κλειδί του φίλτρου για να το βγάζω πιο εύκολα, και δεν τα βγάζω τώρα από εδώ μέσα. Έχω ένα Scott Bright, μία σύριγγα αλογίσια, αυτό έχω τη βούρτσα που καθαρίζω την αλυσίδα, και έχω και τους λευγέδες που σε περίπτωση που πάθω λάστιχο, για να αφαιρέσω το λάστιχο και να βγάλω τη σαμπρέλα. Αυτά είναι τα πράγματα που κουβαλάω. Τα περισσότερα εκτός από 1-2 πραγματάκια τα χρησιμοποιώ πάρα πολύ. Νομίζω ότι έχω περιοριστεί πάρα πολύ σε αυτά που κουβαλάω. Εντάξει, άμα φύγουν τα λάδια και τα φαγητά, σκεφτείτε ότι πόσο πιο λίγα πράγματα είναι. Γιατί συνήθως δεν κουβαλάω τόσα πολλά φαγητά. Συνήθως κουβαλάω φαγητό μόνο για 2 μέρες και απλά σταματάω και αγοράζω. Η Ευρώπη είναι εύκολο, όπου πας έχει σούπερ μάρκετ. Ναι, αυτά. Η κάμερα που κινηματογραφώ είναι μέσα στο tag bag. Ένα Gorilla Tripod που χρησιμοποιώ τώρα είναι εκεί μέσα. Επίσης αυτά, δεν υπάρχει κάτι άλλο, ή υπάρχει κάτι ξεχνάω.
Δεν ξέρω άμα ξεχνάω κάτι. Τέλος πάντων. Ναι, έχω ένα σετ παπούτσια πάνινα. Γενικά μην αγοράσετε τέτοια σε ταξίδι, παιδιά. Δεν κάνουνε για τίποτα. Και έχω και ένα σετ κροκοδιλάκια εδώ μέσα. Αυτά κάνουνε. Τέτοια να πάρετε μαζί σας όπου και να πάτε. Αυτά είναι πολύ βολικά. Αυτά, παιδιά. Γράψτε μου κάτω στα σχόλια ό,τι νομίζετε. Γράψτε μου τι κουβαλάτε εσείς μαζί σας και γιατί το κουβαλάτε. Τι νομίζετε ότι δεν θα χρειαζόμουν από όλα αυτά που είδατε για οποιοδήποτε λόγο, ή τι νομίζετε ότι θα χρειαζόμουν και δεν το έχω μαζί μου. Γενικά δεν μου λείπει κάτι, νομίζω. Ταξιδεύω με αυτό το φορτίο πάνω από 1,5 χρόνο. Όπως είπα, τον πρώτο χρόνο που όταν είχα ξεκινήσει, μέχρι τους πρώτους 7-8 μήνες απλά έδιωχνα πράγματα και μετά απλά άλλαξα κάποια πράγματα για να πάρω κάτι πιο βολικό. Σας ευχαριστώ πάρα πολύ που βλέπετε τα βιντεάκια. Σας ευχαριστώ πάρα πολύ που κάνετε και εγγραφή, και άμα δεν έχετε κάνει εγγραφή να κάνετε. Ναι, θα τα πούμε στο επόμενο βίντεο που λογικά μάλλον θα είναι η Ισλανδία. Κάντε ένα share, ένα like, μια κοινοποίηση, κάτι. Κάντε το, γιατί θα με βοηθήσει πάρα πολύ στο μέλλον και θα μπορώ να σας φέρνω και βιντεάκια πιο εύκολα. Αυτά, παιδιά, τα λέμε στο επόμενο βίντεο.